κύμα των ποσοστών, δηλαδή η Εμέλεια, η Νόνη και η Αμπρούστα αντίστοιχα, άγιες σήμερα της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, δεν αφέσπασαν τον αναπόβλητο θάλασσο των χριστιανών μόνο, αλλά και των ειδωλολατρών ψυχών και διδασκάλων της εποχής τους και όλων των εποχών. Πέρασαν από τότε 16 αιώνες χριστιανικού βίου και πολιτισμού. Πολύ νερό λοιπόν κύλησε στο ποτάμι της ιστορίας, αλλά ο παντομάτων φόνος αντί να ξεθοριάσει η δόξα των τριών ιεραρχών, την έκανε πιο λαμπρή και ακτινοβόλα και μαζί με τον δίκη τους δόξα έλαμψε πιο πολύ τη δόξα των μετέρων τους. Έλεγε ο μακάριος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών των Πάσης Ελλάδος Χριστόδουλος, δώστε μου καλύτερες οικογένειες και θα σας δώσω ένα καλύτερο κόσμο. Τηρουμένων των αλλαγιών και των συνεπαγωγών μπορούμε και εμείς να πούμε, δώστε μας καλύτερες ιδέες και θα σας δώσουμε καλύτερες κόσμο. Γιατί η καλή οικογένεια τον αναδεικνύει κυρίως η καλή μητέρα. Οι μαθητές του καθεδρικού